Καλή σας ημέρα. Θα ήθελα να κάνω δύο επισημάνσεις πριν από την ομιλία μου, την οποία θα περικόψω στον αέρα, ελπίζω να βγει νόημα. Προέρχομαι από το χώρο της δημοσιογραφίας και όταν ξεκινούσαμε ρεπορτάζ, οι παλιοί μας έλεγαν ότι όταν θα γράψετε τον πρόλογο του ρεπορτάζ σας, καλό θα είναι να χρησιμοποιήσετε αυτό που πιο πολύ σας συγκίνησε στη συνέντευξη, στην έρευνα, ή αυτό που σας εξόργησε. Γράψτε, περιγράψτε την πρώτη εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό. Η πρώτη εικόνα λοιπόν που μου ήρθε στο μυαλό ακούγοντας τις τοποθετήσεις της αρχής αυτής της συζήτησης ήταν ότι βρισκόμουν σε ένα νεκροτομείο, πάνω από ένα πτώμα. Και πάνω από ένα πτώμα βγάζαμε λόγους για το ποιες ακριβώς είναι οι διαγνώσεις του θανάτου και ποιες είναι οι θεραπείες, αν μπορεί να υπάρξει θεραπεία στο θάνατο. Δεν εμπνέομαι από κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι εξοργίζομαι πάρα πολύ, γιατί όλα αυτά που θα μπορούσαν να γίνουν δεν έγιναν και εξαγγέλλονται πάλι και πάλι αισθάνομαι ότι αυτό που βλέπω είναι ένα καινούργιο πάρτι πάνω σε καμένα. Όσο για το βίντεο που είδαμε στη συνέχεια, επίσης θεωρώ ότι δεν προσέφερε απολύτως τίποτα. Αν θέλαμε να κάνουμε ένα βίντεο που να δείχνει την πραγματικότητα αυτού που έχει συμβεί, θα πρότεινα να είχαμε την απόγνωση των κατοίκων που κατά καιρούς έχει φανεί σε διάφορα δελτία, τις κραυγές των ανθρώπων, τις κραυγές των ζώων, αυτό το διαλυμένο οικοσύστημα και τις διαλυμένες κοινωνίες. Ο Δήμαρχος Σουφλίου τα είπε πάρα πολύ καλά και μου έκανε εντύπωση που τα είπε τόσο καλά και τόσο ξεκάθαρα και τόσο δημοσιογραφικά. Είναι κουπλιμέντο αυτό, γιατί ήταν πραγματικά τηλεγραφικά και ήταν πάρα πολύ σωστά κατά τη γνώμη μου. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν της έκτακτης ανάγκης, εγώ έχω να πω ότι αυτό που χρειάζεται είναι οι πράξεις και όχι τα λόγια και να έχουμε πάντα συνέστηση το ποιοι μας ακούν, γιατί αυτοί που μας ακούν τα έχουν ζήσει στο πετσί τους. Υπολογίζονται γύρω στα 800.000 στρέμματα καμένης γης, μεγάλο μέρος των οποίων είναι στρέμματα αυτού του πολύτιμου δάσους. Να προσθέσουμε και τους 19 νεκρούς μετανάστες στο δάσος Συνταδιάς, τα 40 καμένα σπίτια στους περίπου 25 οικισμούς που εκενώθηκαν, τα πάνω από 5.000 καμένα αιγοπρόβατα και τα 50 μνημειοστάσια μόνο στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, τις καλλιέργειες που έχουν μετατραπεί σε στάχτη, τις πάνω από 800 κολόνες του ΔΔΕ που έχουν καταστρεφεί και τα χωριά που έχουν ρεύμα με γεννήτριες. Οι κτηνοτρόφοι της περιοχής το ξέρουμε ότι βρίσκονται σε απόγνωση, καθώς όλος ο βοσκότοπος έχει καταστραφεί, ενώ εκφράζουν φόβους για έντονα πλημμυρικά φαινόμενα το χειμώνα. Μιλάμε για μια τεράστια καταστροφή στην ξεχωριστή χλωρίδα και πανίδα αυτού του Εθνικού Πάρκου, ενός μοναδικού βιότοπου που θυμίζουμε χτυπήθηκε και πέρσι από μεγάλη πυρκαγιά. Παρά τις ηρωικές προσπάθειες των πυροσβεστικών δυνάμεων, εναέριων, επίγειων, φανερώνουν με τραγικό τρόπο το μέγεθος των κυβερνητικών ευθυνών για τη δασοπροστασία, την έλλειψη ενός σύγχρονου και επικαιροποιημένου αντιπυρικού σχεδιασμού, της αναγκαίας και κατάλληλης στελέχωσης όλων των υπηρεσιών που σχετίζονται με την αντιμετώπιση των πυρκαγιών. Λοιπόν, κεντρικό και τοπικό κράτος, όπως σας είπα, κάνω μοντάζ στον αέρα, έτσι, γιατί πρέπει να το μειώσω αυτό που κανονικά θα έπρεπε να είναι τουλάχιστον ένα 7 λεπτό. Κεντρικό λοιπόν και τοπικό κράτος προχωρούν στις business που σχεδιάζουν για τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων μέσα στις καμένες εκτάσεις του Εύρου. Η αδειοδότηση για εγκατάσταση αιωλικού σταθμού εντός της καμένης έκτασης και σε περιοχή Natura από την αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας Θράκης αποτελεί πρόκληση για τον πυρόπληκτο λαό του Εύρου. Πρόκληση κολοσιαίων διαστάσεων. Πολύ γρήγορα επιβεβαιώθηκε η εκτίμησή μας ότι η διαχείριση των επιπτώσεων των ανυπολόγιστων καταστροφών από τις περσινές και φετινές πυρκαγιές στο δάσος Δαδιάς και η υπόθεση της αποκατάστασης του δάσους δεν μπορεί να γίνει με την εμπλοκή ιδιωτών, όπως περήφανα εξήγηλε ο Πρωθυπουργός.
Όμως δεν είναι μόνο αυτός υπόλογος. Υπόλογοι είναι όλοι αυτοί που μιλούν για σύμπραξη με τους ιδιώτες, καλλιεργώντας το αφήγημα του δήθεν κοινωνικού εταιρισμού, πανηγυρίζοντας για την εθελοντική εμπλοκή των επιχειρήσεων. Αποδεικνύεται ότι η γραμμή της πράσινης μετάβασης δεν είναι μια γενική αντικειμενική απάντηση σε μια δύσκολη πραγματικότητα. Η πράσινη μετάβαση είναι εργαλείο με το οποίο η αστική τάξη προσπαθεί να διασφαλίσει και να αυξήσει την κερδοφορία της. Το ΚΚΕ εκτιμάει ότι οι καταστροφικές πυρκαγιές που εξελίσσονται διαχρονικά σε όλη την Ελλάδα, οι ανθρώπινες ζωές που χάθηκαν, τα καμένα δάση, η καταστροφή του περιβάλλοντος και οι κατεστραμμένες περιουσίες φανερώνουν σε όλο τους το μεγαλείο τα επιτεύγματα μιας κοινωνίας που οικοδομείται στη βάση της εκμετάλλευσης των εργαζομένων και την εμπορευματοποίηση των πάντων σε όφελος των μεγάλων συμφερόντων. Η κοινωνική αξιοποίηση της γης, των δασικών οικοσυστημάτων μπορεί να υλοποιηθεί μόνο στο πλαίσιο ενός ριζικά διαφορετικού τρόπου παραγωγής και οργάνωσης της κοινωνίας. Άρα λοιπόν απαιτείται μέσω μακροπρόθεσμος επιστημονικός κεντρικός σχεδιασμός. Δεν θα χρησιμοποιήσω το υπόλοιπο υλικό της ομιλίας μου, γιατί σέβομαι το χρόνο των συναδέλφων, κάτι που δεν συνέβη με τους προηγούμενους καταπληκτικούς ομιλητές. Ελπίζουμε μόνο και απαιτούμε αυτό το μεγάλο καταφύγιο αρπακτικών να μην γίνει ένα καινούριο καταφύγιο αρπακτικών πάσης φύσεως.